Όταν αναζητούμε πληροφορίες στο διαδίκτυο, οι περισσότεροι από εμάς απευθυνόμαστε στην Google. Είναι γρήγορη, εύκολη και γενικά αξιόπιστη μηχανή αναζήτησης. Ωστόσο, δεν είναι όλα τα αποτελέσματα αναζήτησης σωστά και αξιόπιστα. Σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε 8 τύπους αποτελεσμάτων αναζήτησης της Google με τους οποίους θα πρέπει να είστε επιφυλακτικοί και να μην τους εμπιστεύεστε τυφλά. Οι περισσότεροι άνθρωποι βασιζόμαστε στην Google για την έρευνα σχεδόν οποιοδήποτε θέματος. Είναι όμως σημαντικό να θυμόμαστε ότι δεν είναι όλοι οι σύνδεσμοι επαληθευμένοι ή ακριβείς. Ως εκ τούτου, η καλύτερη πρακτική είναι να επαληθεύετε τις πληροφορίες ελέγχοντας πολλαπλές πηγές προτού εμπιστευτείτε το πρώτο αποτέλεσμα αναζήτησης στην Google. Η αλήθεια είναι ότι οι αλγόριθμοι της Google έχουν γίνει πιο ικανοί στην αξιολόγηση ενός site ως προς το βαθμό αξιοπιστίας και ακρίβειάς του. Παρ' όλα αυτά, λανθασμένες πληροφορίες μπορεί μερικές φορές να παρισφρήσουν ή ακόμη και να παρερμηνεύονται από τους αναγνώστες. Υπάρχουν για παράδειγμα ορισμένα θέματα που χρειάζονται ιδιαίτερη προσοχή. Ας δούμε 8 τύπους πληροφοριών που βρίσκουμε στα αποτελέσματα αναζήτησης της Google και δεν πρέπει να εμπιστευόμαστε τυφλά. Νούμερο 1. Ιατρικές πληροφορίες. Πολλοί άνθρωποι όταν δεν νιώθουν καλά κάνουν μια γρήγορη αναζήτηση στην Google με τα συμπτώματά τους για να δουν τι μπορεί να έχουν. Η αλήθεια είναι ότι η Google μπορεί να εμφανίσει δεκάδες αποτελέσματα. Ωστόσο, οι γιατροί προτείνουν να μην εμπιστευόμαστε το διαδίκτυο όταν πρόκειται για θέματα υγείας. Οι ιατρικοί ιστότοποι δεν γνωρίζουν το ιατρικό ιστορικό μας. Ως εκ τούτου, καταλήγουν να προτείνουν όλες τις πιθανές αιτίες και θεραπείες για ένα σύμπτωμα. Αυτό σημαίνει ότι τα αποτελέσματα που εμφανίζονται δεν αφορούν κάθε περίπτωση, δεν είναι εξειδικευμένα. Επιπλέον, υπάρχουν συμπτώματα που είναι κοινά σε πολλές ασθένειες. Για παράδειγμα, ενώ ο πυρετός είναι ένα από τα συμπτώματα του καρκίνου, δεν σημαίνει ότι έχετε κάτι τέτοιο. Το πιο πιθανό είναι ότι υποφέρετε από ένα κοινό κρυολόγημα. Δεδομένου ότι ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός και ότι τα συμπτώματα μπορεί να είναι ίδια σε πολλές ασθένειες, είναι καλό να συμβουλευτείτε έναν γιατρό και να κάνετε τις εξετάσεις που θα σας προτείνει πριν καταλήξετε σε κάποιο συμπέρασμα. Σίγουρα πάντως δεν πρέπει να εμπιστεύεστε τυφλά τα αποτελέσματα της Google. Νούμερο 2. Οικονομικές συμβουλές. Η διαχείριση των οικονομικών σας μπορεί να είναι μια κουραστική διαδικασία. Ωστόσο, η Google δεν θα πρέπει να είναι το μέρος στο οποίο θα απευθυνθείτε για συμβουλές σχετικά με αυτό το σημαντικό θέμα. Παρόλο που η εταιρεία έχει πρόσβαση σε ένα ευρύ φάσμα δεδομένων, θα πρέπει να χρησιμοποιείται ως πρόσθετη πηγή κατά τη διεξαγωγή μιας χρηματοοικονομικής έρευνας. Σε μια μηχανή αναζήτησης θα συναντήσετε μια σειρά από απόψεις και άρθρα που μπορεί να θολώσουν την κρίση σας ή ακόμη και να σας παραπλανήσουν. Ένα απλό ερώτημα για μια συγκεκριμένη επένδυση μπορεί να εμφανίσει μυριάδες συνδέσμους και σίγουρα δεν είναι εύκολο να καταλάβετε ποιος από αυτούς είναι αξιόπιστος και προσφέρει σωστή καθοδήγηση. Ως εκ τούτου, θα πρέπει να απευθυνθείτε σε πιο αξιόπιστες πλατφόρμες χρηματοοικονομικής έρευνας και σε ειδικούς και όχι σε μια απλή μηχανή αναζήτησης όπως η Google, ώστε να πάρετε τις τελικές σας αποφάσεις και να έχετε μια σωστή εικόνα της αγοράς. Νούμερο 3. Θρησκευτικές πρακτικές. Η Google προσφέρει πληθώρα πόρων για άτομα που θέλουν να είναι πιο ενημερωμένα σχετικά με θρησκευτικά θέματα. Ωστόσο, σε πολλές περιπτώσεις υπάρχουν φυλετικές προκαταλήψεις και διακρίσεις. Κατά την αναζήτηση στην Google θα συναντήσετε sites που μπορεί να ευνοούν ορισμένες θρησκείες έναντι άλλων. Όταν κάποιος δεν έχει πολλές σχετικές γνώσεις, δεν μπορεί εύκολα να κρίνει την ακρίβεια αυτών των ιστοσελίδων. Ειδικώς φαίνεται να έχει αναφέρει ότι οι μηχανές αναζήτησης όπως η Google δεν είναι έμπιστες και αξιόπιστες πύλες πληροφόρησης, ενώ εισάγουν διακρίσεις και ευνοούν τις ομάδες που τις σχεδίασαν ή που τις χρηματοδότησαν. Επιπλέον, δεδομένου ότι οι αλγόριθμοι της Google επηρεάζονται από αυτό που αναζητάει η πλειοψηφία των χρηστών, οι μειονότητες μπορεί να μην βρίσκουν εύκολα αυτό που τους ενδιαφέρει. Νούμερο 4. Θεωρίες συνωμοσίας. Καλό είναι να αποφεύγετε sites που προωθούν θεωρίες συνωμοσίας και άλλες αμφιλεγόμενες συζητήσεις. Ορισμένοι ιστότοποι δημοσιεύουν τέτοια θέματα γιατί είναι δελεαστικά και προσελκύουν περισσότερους χρήστες. Η Google φιλοξενεί διάφορες ιστορίες, οι οποίες συχνά κατατάσσονται ψηλά μόνο και μόνο επειδή είναι δημοφιλείς. Ωστόσο, πολλές φορές οι πληροφορίες που περιέχουν είναι ψεύτικες και παραπλανούν τους χρήστες. Νούμερο 5. Κριτικές και συστάσεις προϊόντων.
Οι περισσότεροι από εμάς αναζητούμε κριτικές προϊόντων όταν ετοιμαζόμαστε για μια αγορά. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο, αλλά δεν πρέπει να εμπιστευόμαστε τυφλά όλες τις κριτικές που βρίσκουμε στο διαδίκτυο. Ενώ υπάρχουν ιστότοποι που δημοσιεύουν αμερόληπτες κριτικές, ένας μεγάλος αριθμός sites δημοσιεύει παραπλανητικές κριτικές και προωθεί προϊόντα που δεν είναι καλά ποιοτικά. Υπάρχουν μερικές διαφορές μεταξύ των αυθεντικών και παραπλανητικών κριτικών. Εάν μια κριτική εκθιάζει ένα προϊόν και δεν αναφέρει κανένα μειονέκτημα, πρέπει να είστε επιφυλακτικοί. Μπορεί να είναι αληθινή, αλλά όταν λέγονται μόνο θετικά πράγματα, μπορεί κάτι να πηγαίνει λάθος. Εάν δεν υπάρχουν φωτογραφίες του πραγματικού προϊόντος, το άτομο που έχει γράψει την κριτική πιθανότατα δεν έχει χρησιμοποιήσει το προϊόν. Αν τα στοιχεία του συγγραφέα λείπουν, ίσως δεν πρέπει να βασίζεστε πολύ στα λεγόμενά του. Τέλος, οι αναξιόπιστοι ιστότοποι γενικά αναδιατυπώνουν περιγραφές προϊόντων αντί να παρέχουν τη δική τους γνώμη. Νούμερο 6. Ερωτήματα σχετικά με χημικά. Όταν πρόκειται για το χειρισμό χημικών ουσιών, ένα και μόνο λάθος μπορεί να σας κοστίσει ακριβά. Επομένως, αν υπάρχει οποιαδήποτε αμφιβολία σχετικά με μια χημική διαδικασία, δεν πρέπει να βασιστείτε στην Google. Τα αποτελέσματα που θα εμφανιστούν είναι άπειρα και είναι δύσκολο να αποφασίσει κάποιος ποια πηγή μπορεί να εμπιστευτεί. Οι πλατφόρμες σχετικά με τα χημικά δεν διαθέτουν τις απαραίτητες πληροφορίες σχετικά με τις ουσίες που έχετε και το περιβάλλον σας, όπως η θερμοκρασία του δωματίου. Ως εναλλακτική της Google μπορείτε να δείτε τους επίσημους ιστότοπους με χημικούς πίνακες και ενώσεις. Νούμερο 7. Νέες ειδήσεις. Η παραπληροφόρηση είναι ανεξέλεγκτη στο διαδίκτυο και όπως και άλλες διαδικτυακές πλατφόρμες, η Google έχει επίσης δυσκολευτεί να ελέγξει τη διάδοση των ψεύτικων ειδήσεων. Η διαδικασία είναι πιο δύσκολη όταν μιλάμε για νέες, έκτακτες ειδήσεις. Ενώ η Google έχει θεσπίσει μέτρα ασφαλείας για την αντιμετώπιση της παραπληροφόρησης, συχνά δεν ενεργοποιούνται αμέσως. Μέχρι τη στιγμή που η Google καταργεί μια ψευδή είδηση, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έχει διαβαστεί από εκατομμύρια χρήστες. Αν ακούσετε για κάποιο σημαντικό γεγονός και ψάξετε στην Google, κινδυνεύετε να αντιμετωπίσετε αναφορές που βασίζονται σε εικασίες. Μια καλύτερη εναλλακτική είναι να περιηγηθείτε απευθείας σε συγκεκριμένα ιδιοσιογραφικά sites και πηγές που εμπιστεύεστε. Νούμερο 8. Μην εμπιστεύεστε τυφλά τη Wikipedia. Μια κοινή παρανόηση σχετικά με το διαδίκτυο είναι ότι όλο το περιεχόμενο της Wikipedia είναι επικυρωμένο και ακριβές. Αυτό δεν θα μπορούσε να απέχει περισσότερο από την πραγματικότητα. Η πλειονότητα των πληροφοριών σε αυτόν τον ιστότοπο παράγεται από τους χρήστες, πράγμα που σημαίνει ότι ο καθένας μπορεί να συνεισφέρει ή να τροποποιήσει το περιεχόμενό της. Παρόλο που το site είναι σε μεγάλο βαθμό ακριβές όταν αναφέρει βασικές πληροφορίες, θα πρέπει να επιβεβαιώνετε αυτά που βρίσκεται εκεί με άλλες πηγές για να διασφαλίσετε την ακρίβεια και την αξιοπιστία. Η Google είναι αναμφισβήτητα μία από τις πιο επαναστατικές εφευρές του διαδικτύου και είναι σίγουρα εξαιρετικά χρήσιμη στον εντοπισμό πληροφοριών. Ωστόσο, οι αλγόριθμοι της μηχανής αναζήτησης έχουν επιτρέψει και σε πολλούς αναξιόπιστους ιστότοπους να κερδίσουν έδαφος. Γι' αυτό το λόγο είναι σημαντικό να ελέγχετε κάποια πληροφορία σε πολλαπλές πηγές και να αποφεύγετε εντελώς κάποιες κατηγορίες όπως οι ιατρικές και οικονομικές πληροφορίες. Επίσης, αξίζει να σημειωθεί ότι στο διαδίκτυο μπορείτε να βρείτε πληροφορίες που ήταν σωστές στο παρελθόν, αλλά τώρα μπορεί να έχουν αλλάξει. Αν ένα άρθρο είναι πολύ παλιό και δεν έχει ενημερωθεί εδώ και καιρό, τότε πιθανότητα δεν περιέχει ακριβείς πληροφορίες. Για τον εντοπισμό αξιόπιστων πηγών, εξετάστε το ενδεχόμενο να χρησιμοποιήσετε τα φίλτρα αναζήτησης της Google ως μέρος της ερευνητικής σας στρατηγικής.